Λοιπόν, εμείς ήρθαμε εδώ για να καλύψουμε ίχνη της χελώνας. Εδώ βρήκα ίχνη χελώνας. Αλήθεια. Εδώ. Να ξέρετε πως αυτή η χελώνα θα μου φαινόταν για κάπως 100 χρονών. Όσο πιο μεγάλα πόδια έχει, τόσο πιο μεγάλη είναι. Και εμένα μου φαίνεται πως θα ήταν αυτή μια μεγάλη χελώνα. 1x1 και ύψος εδώ. Άνετα το βάρος σας να σας περπατήσει στην άμμο, χωρίς να είναι σαν να είσαι στα παρουσιάλου. Εδώ που όταν έσκαψε η χελώνα και έβαλε τα αυγά, μετά έβαλε πάλι νερό και τα πάτησε. Και έβαλε το πάτημά του. Το λιγότερο που κάνει μια χελώνα είναι 30 η πρωτάρα χελώνα και υπερβαίνει τα 200 οι μεγάλες. Αλλά πάει 120-130 μεγάλες μέχρι εκεί γεννάνε. Είναι κάτω από την άμμο και είναι ζεστά. Μπορεί να είμαι στο βουλάκι και δεν έχει βγει ακόμα. Όπως όταν ήσουν μέσα στην κοιλιά της μαμάς σου, δεν μπορούσες να αναπνεύσεις. Γιατί είναι μωρό. Είναι σε βάθος 50-60 εκατοστά, είναι ελαστικά τα αυγά. Δεν σπάζει με τίποτα, κύριε. Ένα μπαλάκι πιμπώνει. Οι χελώνες πάνε και γίνανε το βράδυ και το πρωί μπορεί μετά από 6 μέρες, 3, τα μικρά σπάνε, τα αυγάκια, τα 120 αυγά, σπάνε και πηγαίνουν μέσα, τα βοηθάμε το λιμεναρχείο, δηλαδή σαν εμένα, τα βοηθάνε να πάνε να ζήσουν την άμμο. Έχουν συμπληρώσει 2 μήνες από το τέλος του Μάη, είναι κολλαβμένα έτοιμα και περιμένουν και φεύγουν κάθε βράδυ για το νερό. Αλλά μέσα στο νερό δεν γίνεται να βοηθήσουμε και γι' αυτό μόνο 2 μπορούμε να βοηθήσουμε. Και στα άλλα θα τα έχουμε φάει. Από εκεί και πέρα υπάρχει η ισορροπία της φύσης. Δεν μπορεί κανείς να το σταματήσει, γιατί με αυτά θα ζήσει ο γλάρος, έρχεται στον αφρό, το βλέπει ο γλάρος. Μέσα στο νερό. Κατεβαίνει κάτω, το βλέπει το ψάρι. Βρέστε το βιβλίο, γιατί και εγώ είχα τρελαθεί, έλεγα πως γιατί η θάλασσα δεν είναι γεμάτη να πατάμε πάνω σε χελώνες, αλλά έλατε δεν μπορεί να είναι και δεν θα μπορέσουν οι μεγάλες να ζήσουν όταν γυρίσουν για να γεννήσουν. Υπάρχει μια ισορροπία, έχει 2.000 χελώνες εδώ, ο κόλπος αυτός, αν γίνουν 20.000 δεν θα μπορέσουν να βρουν τροφή όταν θα έρθουν το καλοκαίρι για να φάνε. Η φίλη μου λέει πως είδε μια χελώνα που καθόταν έτσι και μπήκε μες στο νερό και βγήκαν τα χεράκια της και είδαμε και το καβούκι πολύ καλά και αυτά. Θα την κρατήσουμε όσο μπορούμε να είναι, γιατί είμαι γεννημένος εδώ όλα μου τα χρόνια. Εδώ με κάμανε από το προπάπου μου μέχρι και έχω εγγόνια. Καταλαβαίνετε τι σημασία είναι για μένα η παραλία.
Γεια.